Κύριε Δήμαρχε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, συντιμότες και συντιμότισσες, φίλες και φίλοι, το Νευροκόπη κατακτήθηκε από τους Οθωμανούς το 1383 και απελευθερώθηκε την 4η Ιουλίου του 1913, δηλαδή μετά από 530 χρόνια σκλαβιάς. Σήμερα, 111 χρόνια μετά την πρόλαση του 21ου συντάγματος, θυμόμαστε και τιμούμε. Η φιλαρμονική του Δήμου μας ιδρύθηκε το 1951. Η δύναμή της αποτελείται από ενήλικους κάθε ηλικίας και παιδιά.
χωρίς καμία ουσιαστική ανταμοιβή, πολέμησαν μόνο για τις αξίες, τα ιδανικά τους και την Ελλάδα. Τιμή και δόξα τους προγόνους μας που πλησιάστηκαν για τον ελληνισμό και την ορθοδοξία. Οι αναβάτες είναι απόγονοι των γηγενών κατοίκων του Δήμου, απόγονοι αυτών οι οποίοι πλήρωναν καθημερινά το τίμημα να νιώθουν και να είναι Έλληνες. Οι αναβάτες είναι απόγονοι των γηγενών κατοίκων του Δήμου, απόγονοι αυτών οι οποίοι πλήρωναν καθημερινά το τίμημα να νιώθουν και να είναι Έλληνες. Καμαρώστε τους το χειροκρότημα στους απόγονους των Μακεδονομάχων. με τη φιλαρμονική του Δήμου μας να ψάλουμε τον εθνικό ύμνο. Παρουσιάστε! Να χειροκροτήσουμε όλοι μαζί την φιλαρμονική του Δήμου μας κατά την αποχώρησή της. Αδιάλειπτη προσφορά της φιλαρμονικής μας στα μουσικά πρόγραμμα του τόπου μας.
Η σημαντικότερη όμως προσφορά της είναι η δωρεάν μουσική παιδεία. Καμαρώστε τους ολοκληρώνοντας την εκδήλωση Ελευθέρια 2024. Στην κεντρική μας πλατεία. Ωραία. Τέλεια. Δικορνίζα. Έλα, εξαδέλφη. Ούτε ο Μάθος. Καλησπέρα σας. 111 χρόνια από την απελευθέρωση του Κάτω Νευροκοπείου. Οι Έλληνες γράψανε μία ακόμη χρυσή σελίδα στην ιστορία, απελευθερώνοντας το Κάτω Νευροκόπη από τα δεσμά και τα δεινά του Οθωμανικού και Βουλγαρικού ζυγού. Ας μην ξεχνάμε ποτέ την θυσία και τον ηρωισμό των προγόνων μας, που με αίμα πότισανε το χώμα για να χαρούμε εμείς τα αγαθά της ελευθερίας και της δημοκρατίας μας. Χρέος μας είναι να τιμούμε τη μνήμη τους, να διατηρούμε ζωντανές τις αξίες τους και να αντλούμε δύναμη με έμπνευση από το παράδειγμά τους. Ας αγωνιστούμε για να διατηρήσουμε ζωντανή την κληρονομιά τους και να χτίσουμε ένα μέλλον άξια των θυσιών τους. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όσοι συμβάλλανε για την εκδήλωση αυτή, κυρίως την κυρία Αντιδήμαρχο των Πολιτιστικών, την κυρία Αμβροσιάδου Ελένη, την κοινότητα Νευροκοπείου με πρόεδρο την Ευαγγελία Ιωσήφιδου, τον κύριο Τσελεπή Δημήτριο και την κυρία Αβραμίδου Χριστίνα. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του ΚΕΠΑΜ, τον Γιάννη τον Παπουτσί. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που πάντα δείχνει ευαισθησία σε τέτοια θέματα, και φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε τον εμπνευστή για όλη αυτή τη διαδικασία που κάναμε, τον σημερινό πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον Ισαΐα τον Χατζικωνσταντίνου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά, Νευροκόπη. Στο βήμα η πρόεδρος της τοπικής κοινότητας, κυρία Ιωσήφιδου Ευαγγελία. Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να γιορτάσουμε την απελευθέρωσή μας που έχει γίνει στις 4 Ιουλίου του 1913. Ευχαριστώ πολύ όλους όσους έχετε παραβρεθεί, όλους τους συλλόγους που μας θύμισαν σήμερα με την παρουσία μας και ιδιαίτερα και το μοναστηράκι που είναι και το χωριό μου. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά, Νευροκόπη. Βήμα, ο πρόεδρος του Κέντρου Πολιτιστικής Κληρονομιάς Ανατολικής Μακεδονίας, κύριος Παπουτσής Ιωάννης. Στο πανηγυρικό της ημέρας στην Εκκλησία σήμερα δώσαμε το μήνυμα ακριβώς
για το τι και τα συγχαρητήριά μας βέβαια στον Δήμαρχο, σε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και στον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, καθώς και στην Πρόεδρο της τοπικής κοινότητας του Κάτω Νευροκοπείου, για αυτήν την ιδέα να ξανανιώσουμε μετά από 111 χρόνια, να επαναφέρουμε το μήνυμα ότι εδώ, σε αυτή την εσχατιά της χώρας, οι άνθρωποι αγωνίστηκαν για να είναι ελληνική αυτή η γη. Είπα δηλαδή κάποια μηνύματα με ιστορικές αναφορές που μου δόθηκε η εντύπωση, και ευχαριστώ γι' αυτό από τους υπευθύνους, ότι σχεδόν οριμάζει η ιδέα ενός τοπικού συνεδρίου για την ιστορία της περιοχής και για αυτή την περίοδο που είναι πολύπαθη. Αυτά ως μήνυμα, που είναι πολύ σημαντικό αυτό, το ότι θυμόμαστε, τιμούμε και γιορτάζουμε τα ελευθέρια στο Κάτω Νευροκόπη μετά από 111 χρόνια, όπως προείπε ο Δήμαρχος. Χρόνια πολλά Νευροκόπη, χρόνια πολλά Δράμα, χρόνια πολλά Ελλάδα. Καλή διασκέδαση. Το 1907
Συγχαρητήρια. Σου παμάνα, παντρέψε με, σπίτι
βήμα ο Αντιπεριφερειάρχης και συντοπίτης μας, Πατακάκης Αργύρης, για να απομείνει στον Πολιτιστικό Σύλλογο Πύργων το αναμνηστικό του και να απευθύνει έναν σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Να συγχαρώ όλους τους πολιτικούς συλλόγους οι οποίοι συμμετείχαν σήμερα στις εορταστικές εκδηλώσεις της απελευθέρωσης του Νευροκοπείου μας. 111 χρόνια συμπληρώνονται φέτος από την απελευθέρωση της δράμας του Νευροκοπείου. Είναι χρέος μας να διαφυλάξουμε την ιστορία μας και να την μεταλαμπαδεύσουμε στις νεότερες γενιές. Χρόνια πολλά στον Νευροκόπη, χρόνια πολλά στην Ελλάδα. Για τον Μορφωτικό και Πολιτιστικό Σύλλογο Μοναστηρακίου καλείται στο βήμα ο Δήμαρχος, κύριος Ταμπουρίδης Ελευθέριος. Για τον Μουσικοχορευτικό Σύλλογο Προσοτσάνης, ο Μέγας Αλέξανδρος καλείται στο βήμα η Αντιδήμαρχος Πολιτισμού Αμβροσιάδου Ελένη. Στον Μορφωτικό και Πολιτιστικό Σύλλογο Παγωνερίου καλείται στο βήμα η πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Κάτω Νευροκοπείου, κυρία Ιωσήφιδου Ευαγγελία. Για τον Πολιτιστικό Σύλλογο Βόλακα καλείται στο βήμα ο πρόεδρος της Πολιτιστικής Κληρονομιάς Ανατολικής Μακεδονίας, κύριος Παπουτσής Ιωάννης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορούμε να συνεχίσουμε το χώρο. Καλείται στο βήμα ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριος Ισαΐας Χατζικοσταντίνου, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα, συγγνώμη για την εμφάνιση, αλλά ήταν λίγο δύσκολο για όλους τους συλλόγους σε αυτές τις θερμοκρασίες να γίνει αυτή η αναπαράσταση. Από πέρυσι ξεκίνησε η ανάδειξη της ιστορίας του Νευροκοπείου, μια ιστορία η οποία πραγματικά δεν έχει αναδειχθεί και αυτό προσπαθούμε να επιτύχουμε. Σήμερα καταφέραμε να δείξουμε τρεις πτυχές εκείνης της εποχής. Ο ντόπιος πληθυσμός υπέστη πολλά δεινά για να κρατήσει την ελληνικότητά του και την πίστη του προς το Πατριαρχείο. Διαβάζοντας και μαθαίνοντας αυτή την ιστορία, πραγματικά ο καθένας θα δακρύσει. Άντεξαν μαζί με τους Μακεδονομάχους που στη Βόρεια Ελλάδα προσπάθησαν να υπερασπιστούν αυτές τις αξίες και στη συνέχεια επισφραγίστηκε η ελευθερία με την προέλαση του 21ου Συντάγματος. Αυτό αναδείξαμε σήμερα και σιγά σιγά θα πρέπει να φανερωθεί και αυτή η ιστορία της Μακεδονίας. Με τον κύριο Παπουτσί, με τον Δήμαρχο Νευροκοπείου, με όλους τους συνεργάτες, αντιδήμαρχους, συμπολίτες, εθελοντές, που ήταν πολύ μεγάλη προσπάθεια και οι σύλλογοι τα παρακαλούσαν ένα χειροκρότημα, όχι μόνο από την πλατεία, από όποιοι ακούνε αυτά που λέω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε την ιστορία μας, όχι μόνο της Μακεδονίας και του προσφυγικού πληθυσμού. Όλοι είμαστε ταλαιπωρημένοι και ζούμε σε αυτόν τον τόπο το φιλόξενο. Οπότε
Στόχος είναι η ανάδειξη της ιστορίας να μην ξαναπαραληφθεί και να είμαστε περήφανοι για την καταγωγή μας. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Δεν θέλω να φύγει κανένας από εδώ και όλοι μαζί να γιορτάσουμε τα ελευθέρια του Νευροκοπείου και του χρόνου με μεγαλύτερες εκδηλώσεις. Να ευχαριστήσουμε όλους αυτούς που συμβάλλανε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας.